Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Αξιότιμοι κύριοι Υπουργοί, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, είναι πραγματικά ιδιαίτερη τιμή για μένα, με τη διπλή μου ιδιότητα και ως δικηγόρο αλλά και ως μέλος του Κοινοβουλίου, να εισηγούμε σήμερα το νομοσχέδιο αυτό του Υπουργείου Δικαιοσύνης. Ένα σχέδιο νόμου που δικαιώνει πλήρως τον τίτλο του, καθώς αποσκοπεί στην ενίσχυση της δικηγορικής ύλης. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ, στην Ολομέλεια, μετά από 4 συνεδριάσεις στην Αρμόδια Επιτροπή και μετά από αναλυτική και ανοιχτή συζήτηση με όλους τους φορείς που επηρεάζονται από τις νέες διατάξεις για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα και πριν από τις Επιτροπές. Οι αλλαγές που φέρνουν ο Υπουργός και ο Υφυπουργός έγιναν δεκτές με θερμά σχόλια από σύσσωμο τον νομικό κόσμο, αλλά και από τις περισσότερες παρατάξεις του Κοινοβουλίου, αποδεικνύοντας όχι μόνο ότι κινούνται στη σωστή κατεύθυνση, αλλά κυρίως ότι είναι πραγματικά αναγκαίες και χρήσιμες. Πρόκειται για διατάξεις που μας ένωσαν σχεδόν όλους εντός του Κοινοβουλίου και αυτό νομίζω είναι σημαντικό και καθόλου αμεληταίο. Είναι όμως και ιστορική στιγμή για το δικηγορικό κόσμο. Γιατί είναι η πρώτη φορά που ένα νομοσχέδιο σχεδιάστηκε από την αρχή μέχρι το τέλος για να στηρίξει τους δικηγόρους, να αυξήσει το αντικείμενο δράσης τους, να συμβάλλει στην καλύτερη εμπέδωση στην κοινωνία του ρόλου του δικηγόρου ως λειτουργού της δικαιοσύνης και τελικώς να επιταχύνει τις διαδικασίες προς όφελος του πολίτη. Οι πράξεις οι οποίες πλέον απομακρύνονται από τη σφαίρα αρμοδιότητας των δικαστηρίων είναι υποθέσεις χωρίς αντιδικία που δεν είναι απαραίτητο να υπαχθούν στη δικαιοδοτική κρίση των δικαστών. Έτσι, και παρά το γεγονός ότι ο τίτλος του νομοσχεδίου αναφέρεται σε ενίσχυση της ύλης για το δικηγορικό σώμα, ωστόσο οι στόχοι που επιδιώκονται και πετυχαίνονται είναι περισσότεροι και πολύ αξιόλογοι. Η εκκίνηση γίνεται από το γεγονός ότι αφαιρούνται πράξεις από τους δικαστές και επομένως επιτυχάνουμε αποσυμφόρηση των δικαστηρίων όλης της χώρας, στοχεύοντας φυσικά στην πολυπόθη βελτίωση του χρόνου απονομής δικαιοσύνης. Ο δεύτερος στόχος είναι πραγματικά η αύξηση της δικηγορικής ύλης με την ανάληψη από τους δικηγόρους νέων πράξεων προς διεκπεραίωση. Τρίτο όμως, και σημαντικότερο απ' όλα, είναι το γεγονός ότι πετυχαίνουμε άμεση, αποτελεσματική και χωρίς καθυστερήσεις ολοκλήρωση κάποιων διαδικασιών που μέχρι σήμερα ταλαιπωρούν τους πολίτες, πάντα όμως τηρώντας όλα τα εχέγγυα για να έχουμε ασφάλεια δικαίου. Ας δούμε λοιπόν αναλυτικά τις αλλαγές που επιφέρει το σημερινό σχέδιο νόμου. Καταρχάς, αλλάζει η διαδικασία για την έκδοση κληρονομητηρίου, η οποία αυτή τη στιγμή σε πολλά δικαστήρια της χώρας μπορεί να υπερβεί ακόμα και τους 6 μήνες. Να επισημάνω ότι το κληρονομητήριο είναι ένα ιδιαίτερα σημαντικό πιστοποιητικό για την ασφάλεια των συναλλαγών, που κάποιες φορές είναι απόλυτα απαραίτητο στους πολίτες για να αποκτήσουν πρόσβαση, για παράδειγμα, στον τραπεζικό λογαριασμό του κληρονομούμενου ή να πουλήσουν ένα ακίνητο που κληρονομούν. Επομένως, η μεγάλη καθυστέρηση στην έκδοσή του δημιουργεί σοβαρές δυσκολίες με αρνητικές προεκτάσεις στην οικονομική ζωή της χώρας και του ίδιου του πολίτη. Η αλλαγή λοιπόν που φέρνει το νομοσχέδιο είναι μεγάλη και σαρωτική. Η έκδοση κληρονομητηρίου δεν απαιτεί πλέον δικαστική κρίση, αλλά γίνεται με πράξη δικηγόρου, ο οποίος ορίζεται από κατάλογο που έχει αποστείλει ο οικείος δικηγορικός σύλλογος στη γραμματεία του δικαστηρίου. Μπαίνουν μάλιστα αυστηρά χρονικά περιθώρια που θα καταστήσουν δυνατή την έκδοσή του το πολύ σε 30 μέρες. Είναι λοιπόν δεδομένο ότι συζητάμε για αληθινά δραστική μείωση των χρόνων και άμεση εξυπηρέτηση των πολιτών. Βεβαίως, αν για οποιονδήποτε λόγο δεν έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία εντός του χρονικού αυτού διαστήματος, προβλέπεται να αφαιρεθεί ο φάκελος από το συγκεκριμένο δικηγόρο και να δοθεί στον επόμενο της λίστας. Μάλιστα, έχουν προβλεφθεί και ορθώς και συνέπειες σε περίπτωση που δεν τηρηθεί το χρονοδιάγραμμα και ακόμα περισσότερο αν κατ' επανάληψη ένας δικηγόρος δεν ανταποκριθεί στις υποχρεώσεις του. Το επόμενο κεφάλαιο του νομοσχεδίου αφορά στις αποδοχές κληρονομίας. Εδώ και χρόνια είναι δυνατή η δήλωση αποδοχής κληρονομίας ενώπιον της γραμματείας του δικαστηρίου, γιατί τότε συνιστά δημόσιο έγγραφο όπως απαιτεί ο νόμος. Μια πρακτική που έτσι κι αλλιώς ακολουθείται συχνά στην πράξη και με την οποία απασχολούνται ήδη πολλοί δικηγόροι. Μάλιστα, υπάρχουν αρκετοί δικηγορικοί σύλλογοι, κυρίως στη Βόρεια Ελλάδα, αναφέρθηκε στις επιτροπές μας, για παράδειγμα στην Κατερίνη, στις Σέρρες, όπου συνάδελφοι δικηγόροι έχουν εμπειρία πολλών δεκαετιών στη σύνταξη δηλώσεων αποδοχής κληρονομίας.
Αυτό που γίνεται με τις νέες διατάξεις είναι να συστηματοποιείται καλύτερα η πρακτική αυτή και ορίζεται με σαφήνεια ότι η δήλωση αποδοχής κληρονομίας υπογράφεται από τον πληρεξούσιο δικηγόρο, ο οποίος φυσικά θα προσκομίζει και το ανάλογο γραμμάτιο προείσπραξης δικηγορικής αμοιβής. Φυσικά δεν αλλάζει τίποτα απολύτως σε σχέση με τις συμβολογραφικές πράξεις αποδοχής κληρονομίας που συνεχίζουν να καταρτίζονται από τους συμβολογράφους όλης της επικράτειας. Ένα ακόμα αντικείμενο που πάβει να επιβαρύνει δικαστές και δικαστήρια είναι οι συνενετικές εγγραφές και εξαλείψεις προσημειώσεων υποθήκης. Επιλέγεται και εδώ μια αντίστοιχη ταχεία διαδικασία, όπως και στο κληρονομητήριο, όπου έχουμε πράξη του δικηγόρου, η οποία στη συνέχεια προσκομίζεται στη γραμματεία του δικαστηρίου. Έτσι, οι διαδικασίες και εδώ ολοκληρώνονται το πολύ εντός 30 ημερών και επομένως πιο άμεσα σε σχέση με τα όσα ισχύουν σήμερα, που απαιτείται να μεσολαβήσει χρόνος μέχρι τον προσδιορισμό του ακροατηρίου και έπειτα και εύλογος χρόνος μέχρι την έκδοση δικαστικής απόφασης. Σε αυτό το σημείο θέλω να σημειώσω πως διασφαλίζεται η συμμετοχή των δικηγόρων και των δύο πλευρών, δηλαδή και του αιτούντος την εγγραφή ή την εξάλειψη της προσημείωσης υποθήκης και της αντίθετης πλευράς. Άλλο ένα πεδίο του σημερινού νομοσχεδίου είναι οι ένορκες βεβαιώσεις, οι οποίες πλέον θα γίνονται αποκλειστικά και μόνο ενώπιον συμβολογράφων και δικηγόρων και όχι ενώπιον των ειρηνοδικείων. Μια απλή και τυπική διαδικασία που δεν υπήρχε κανένας λόγος να επιφορτίζει τους δικαστές και τους δικαστικούς υπαλλήλους, απομακρύνεται πλέον οριστικά και πλήρως από τα δικαστήρια. Όπως όλοι γνωρίζουμε, οι ένορκες βεβαιώσεις ενώπιον δικηγόρων έχουν δοκιμαστεί με επιτυχία τα τελευταία χρόνια, μετά τον κορονοϊό, εν μέσω του κορονοϊού και μετά, και οι πολίτες έχουν αξιοποιήσει πολύ τη δυνατότητα αυτή. Συνολικά λοιπόν, με όλες αυτές τις ρυθμίσεις, για κληρονομητήρια, αποδοχές κληρονομίας, συνενετικές προσημειώσεις υποθήκης και ένορκες βεβαιώσεις, αποσυφορούνται τα δικαστήρια της χώρας από τέτοιου είδους διαδικασίες, ώστε να έχουν χρόνο και τη δυνατότητα να ασχοληθούν με όλες τις άλλες πιο σοβαρές αρμοδιότητές τους οι δικαστές και τα δικαστήρια. Βεβαίως, έχουμε και την τροπολογία που κατέθεσε το Υπουργείο και την οποία μας είχε προαναγγείλει ο Υπουργός. Στη διαδικασία για την έκδοση διάταξης για εγγραφή ή τροποποίηση καταστατικού σωματείου έρχονται να επικουρήσουν το έργο των ειρηνοδικείων οι δικηγόροι που θα διενεργούν τον προέλεγχο των εγγραφών, ώστε να είναι πιο γρήγορη η επεξεργασία που θα κάνει στο τέλος ο δικαστής, μειώνοντας και πάλι τους χρόνους. Όλες λοιπόν οι πράξεις που συζητάμε επιβάρυναν πολύ καθημερινά τα δικαστήρια της χώρας και απαιτούσαν σημαντικό χρόνο από την καθημερινή απασχόληση των δικαστηρίων. Τώρα οι δικαστές θα διαθέτουν επιπλέον πολύτιμο χρόνο για να αφοσιωθούν με μεγαλύτερη συγκέντρωση και προσήλωση στο πολύ σοβαρό έργο και καθήκον τους που αφορά την ορθή και ταχεία απονομή της δικαιοσύνης. Είναι ιδιαίτερα διαφωτιστικά τα στατιστικά στοιχεία που έχουμε στη διάθεσή μας, καθώς μόνο στο ειρηνοδικείο της Αθήνας, για παράδειγμα, συντάσσονται κάθε χρόνο περισσότερες από 6.000 ένορκες βεβαιώσεις και περισσότερες από 8.000 συνενετικές εγγραφές και εξαλείψεις προσημειώσεων. Επομένως, οι ρυθμίσεις που συζητάμε δεν είναι θεωρητικές, δεν έρχονται μόνο να ενισχύσουν τον κλάδο των δικηγόρων, αλλά έρχονται πραγματικά και ουσιαστικά να συμβάλλουν στην αποφόρτιση των δικαστηρίων από τέτοιες απλές διαδικασίες. Το τρίτο μέρος του νομοσχεδίου επικεντρώνεται σε ένα ζήτημα που αφορά πολλούς δικηγόρους, έχει απασχολήσει και έχει προβληματίσει πολύ τους συλλόγους όλης της επικράτειας και αποτελεί, επιτρέψτε μου να πω, μια ανοιχτή πληγή για το δικηγορικό σώμα. Είναι οι αποπληρωμές στις οφειλόμενες αποζημιώσεις από το Ταμείο Χρηματοδοτήσεων Δικαστικών Κτηρίων, το ΤΑΓΔΙΚ. Κυρίως όμως είναι ένα ζήτημα που έχει σημαντικές κοινωνικές προεκτάσεις. Και φυσικά αφορά άμεσα τους δικηγόρους που περιμένουν να λάβουν την αμοιβή τους από το ΤΑΓΔΙΚ και μάλιστα επί σειρά ετών από τη στιγμή που εκπλήρωσαν τα καθήκοντά τους. Όμως η ουσία του προβλήματος είναι πολύ πιο βαθιά. Ο θεσμός της νομικής βοήθειας είναι ένας θεσμός κατεξοχήν κοινωνικής πρόνοιας του κράτους. Στηρίζει όλους τους πολίτες με χαμηλά εισοδήματα για να έχουν ισότιμη πρόσβαση στη δικαιοσύνη. Η ανεμπόδιστη πρόσβαση στη δικαιοσύνη για όλους είναι βασικός πυλώνας της δημοκρατίας μας. Και είναι ένας θεσμός που τουλάχιστον η παρούσα κυβέρνηση
έχει στηρίξει και στηρίζει διαρκώς, με δεδομένο μάλιστα ότι διεύρυνε τη βάση όσων δικαιούνται πρόσβαση στη νομική βοήθεια, αυξάνοντας το ετήσιο οικογενειακό εισόδημα των δικαιούχων από τα 6.655 ευρώ στα 7.280 ευρώ. Επομένως, η εύρυθμη λειτουργία και αυτού του θεσμού είναι απαραίτητη ώστε οι δικηγόροι της χώρας να συμμετέχουν ενεργά στους καταλόγους της νομικής βοήθειας. Δυστυχώς, τα τελευταία χρόνια είναι αρκετοί οι δικηγόροι οι οποίοι απέφευγαν να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους στη νομική βοήθεια και μια αιτία γι' αυτό είναι οι καθυστερήσεις πληρωμές. Γι' αυτό είναι καθοριστικής αξίας η λύση που δίνει σήμερα το Υπουργείο Δικαιοσύνης και γι' αυτό την οριστική διευθέτηση όλων των οικονομικών εκκρεμωτήτων προς το δικηγορικό σώμα χαιρέτησαν και επιδοκίμασαν όλες οι πλευρές αλλά και όλοι οι φορείς. Έτσι, άμεσα και διαπαντός, θα καταβληθούν όλες οι οφειλόμενες αποζημιώσεις προς δικηγόρους για τα έτη μέχρι το 2022 αλλά και το 2023. Ταυτόχρονα, προς το σκοπό αυτό συγκροτείται μια ειδική ομάδα εργασίας εντός του Υπουργείου που θα απασχοληθεί με τις νέες εκκρεμότητες που δημιουργούνται μέχρι να ολοκληρωθεί η εντατική προσπάθεια του Υπουργείου να δοθεί μια οριστική λύση στο πρόβλημα μέσω της ψηφιοποίησης της διαδικασίας. Τέλος, θέλω να κάνω μια αναφορά και στην τροπολογία του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας που δίνει στους αγρότες απόλυτη προτεραιότητα σύνδεση στο δίκτυο ανανεώσιμων πηγών ενέργειας ως μία ακόμη έμπρακτη απόδειξη της διαρκούς προσπάθειας του κυβερνητικού επιτελείου να βρεθούν τρόποι για τη μείωση του ενεργειακού κόστους για τον αγροτικό κόσμο. Κλείνοντας, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έχουμε στα χέρια μας μια ιστορική ευκαιρία να ενδυναμώσουμε τη δικαστική εξουσία, αφαιρώντας τις περιττές διαδικασίες και ταυτόχρονα να διευκολύνουμε όλους τους πολίτες που, όπως γνωρίζουμε καλά, συχνά ταλαιπωρούνται από τις καθυστερήσεις και τις γραφειοκρατικές δυσκολίες που αντιμετωπίζουν. Βεβαίως, είναι και μια ιστορική στιγμή για το δικηγορικό κόσμο, που για πρώτη φορά βλέπει διεκδικήσεις και αιτήματά του να γίνονται δεκτά και κυρίως η θεσμική του θέση να αναβαθμίζεται ενώπιον της κοινωνίας. Όλη η στόχευση του νομοσχεδίου κατευθύνεται στο να μειωθούν οι χρόνοι διεκπεραίωσης υποθέσεων και συνακόλουθα οι χρόνοι απονομής της δικαιοσύνης. Μια εξέλιξη που όλοι την επιδιώκουμε και τη θέλουμε και η οποία συνδέεται άρρηκτα με τους οικονομικούς δείκτες και το πόσο ελκυστική είναι η χώρα μας σε επενδύσεις. Είμαι λοιπόν σίγουρος πως και σήμερα, όπως και στις επιτροπές, σε αυτή την αίθουσα θα επιβεβαιωθεί και θα επιβραβευθεί η μεταρρυθμιστική αυτή πρωτοβουλία της ηγεσίας του Υπουργείου Δικαιοσύνης, όπως αντίστοιχα έχει επιδοκιμαστεί από όλο το νομικό κόσμο. Ζητώ λοιπόν από όλους σας και όχι μόνο από τις 4 παρατάξεις που το κάνανε ήδη στις επιτροπές να υπερψηφίσετε, να υπερψηφίσουμε αυτό το σχέδιο νόμου. Σας ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε τον κύριο Μπαρτζόκα.